Στην καρδιά της Μακεδονικής γης, σε απόσταση αναπνοής από τη Θεσσαλονίκη, μια διαδρομή δημιουργημένη και στρωμένη με νερό και φως υποδέχεται τον επισκέπτη. Η φύση, η ιστορία και η λαογραφία ακολουθούν ένα μονοπάτι που ξεκινάει από την πλειστόκαινο εποχή και φτάνει ως το σήμερα. Στο πέρασμά του άλλαξαν πολλά. Αυτό που δεν έχει αλλάξει σίγουρα είναι η μοναδικότητα του τοπίου και η σύνδεση όλων των στοιχείων του, από τις όχθες της Κορώνιας ως τον στριμονικό κόλπο. Βρύσες, χήμαροι, ρέματα, δεν υπάρχει σχεδόν κομμάτι της περιοχής που να μην έχει μια σύνδεση με το νερό. Τόσο η Κορώνια όσο και η Βόλβη αποτελούν κομμάτι της γνωστής και ως λεκάνης της Μυγδονίας, μιας λίμνης που πριν από εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια είχε βάθος 110 μέτρα και μιας περιοχής που φιλοξενούσε μια μοναδική χλωρίδα και πανίδα. Ποιος μπορεί να φανταστεί πως αυτή τη γωνιά της ελληνικής γης μπορούσες κάποτε να συναντήσεις από μαμούθ και ρινόκερους μέχρι υποπόταμους? Και όμως, η φαντασία και η επιστήμη έρχονται και συνδέονται στο κοντινό Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Νέων Καλυνδίων, όπου ο επισκέπτης μπορεί να δει και να θαυμάσει απολιθώματα από αρκετά από αυτά τα ζώα. 2 εκατομμύρια και πλέον στρέμματα είναι η έκταση η οποία ανήκει στην αρμοδιότητα του φορέα διαχείρισης της περιοχής. Και αν ακούγονται πολλά, είναι γιατί όντως αποτελεί τη μεγαλύτερη χερσαία περιοχή φορέα στην επικράτεια. Από αυτά, πάνω από τα 3/4, σχεδόν 1,6 εκατομμύρια στρέμματα, ανήκουν και στη ζώνη ειδικής προστασίας Natura 2000. Επιπλέον, και οι 2 λίμνες, Κορώνια και Βόλβη, μαζί με ακόμα 9 τοποθεσίες σε διάφορες γωνιές της χώρας, πέρα από το Πανευρωπαϊκό Δίκτυο Προστασίας Natura 2000, περιλαμβάνονται επίσης από το 1975 στη Διεθνή Συνθήκη Προστασίας Ραμσάρ. Η Κορώνια, μέχρι και πριν κάποια χρόνια, ήταν ένας από τους πλέον αγαπημένους προορισμούς για τις μικρές, κοντινές αποδράσεις των Θεσσαλονικαίων τις Κυριακές. Με ένα εντυπωσιακό μέγεθος, με τα 45.000 στρέμματά της, ήταν η 5η μεγαλύτερη λίμνη της Ελλάδας σε έκταση, ένα μοναδικό περιβάλλον που έσφιζε από ζωή και δεκάδες ψαροταβέρνες, κάθε μια και ένας ξεχωριστός γευστικός προορισμός, χάρη στα πλούσια αλλιεύματα. Από τα μέσα της δεκαετίας και μετά, το τοπίο άλλαξε. Κακή διαχείριση λιμάτων, υπεράντληση νερού για γεωργική χρήση και υδροβόρες βιομηχανίες, υπεραλληλεία, η βίαιη και απότομη αλλαγή του περιβάλλοντος ήταν το αποτέλεσμα. Και κάπως έτσι η λίμνη άλλαξε πρόσωπο. Η ελπίδα όμως για την αναβίωσή της δεν έχει στερέψει. Χάρη στις προσπάθειες τόσο του φορέα διαχείρισης και άλλων φορέων, όσο και ιδιωτών, η κατάσταση τείνει να επανέλθει. Στόχος είναι να συγκεντρωθεί εκ νέου νερό χάρη στους 2 χυμάρους, το Σχολάρι και τα Λαγκαδίκια, που μπορούν να μεταφέρουν το νερό της βροχής, και η Κορώνια να φτάσει και πάλι σε βάθος τα 4 μέτρα. Επιπλέον, μια τάφρος 4 χιλιόμετρων ενώνει πλέον Κορώνια και Βόλβη, έχοντας γίνει ήδη κομμάτι του τοπικού οικοσυστήματος. Η λίμνη Κορώνια, γνωστή επίσης και ως λίμνη Αγίου Βασιλείου από το ομώνυμο χωριό. Η παράδοση θέλει τον Βυζαντινό αυτοκράτορα Βασίλειο τον Πρώτο, γνωστό και ως Μακεδόνα, να περνάει από την περιοχή με το στράτευμά του κάποιο χειμώνα. Χωρίς να το γνωρίζει, διέσχισε αυτός και οι στρατιώτες του κατευθυνόμενοι προς τη Θεσσαλονίκη την παγωμένη λίμνη. Με το που καταλαβαίνει τι έκανε, τον κίνδυνο που διέτρεξε και το πώς γλίτωσε, είπε να ευχαριστήσει τον Θεό και τον συνονόματό του Άγιο. Έτσι λοιπόν έχουμε εμείς σήμερα τη λίμνη Αγίου Βασιλείου.
Το γεωθερμικό προφίλ της περιοχής έχει και έντονη και διαχρονική παρουσία. Στην ευρύτερη περιοχή υπάρχουν 3 γεωθερμικά πεδία, στον Λαγκαδά, την Νυμφόπετρα και την Απολωνία. Η αξιοποίησή τους φτάνει σε τέτοιο βάθος χρόνου που ακόμη και σήμερα ο επισκέπτης μπορεί να βρει στα λουτρά Λαγκαδά μια βυζαντινή δεξαμενή που χρησιμοποιείται από το 900 μετά Χριστόν. Πέρα όμως από την υδροθεραπεία, η γεωθερμία αξιοποιείται και στη γεωργία, μιας και αρκετά θερμοκήπια της περιοχής αξιοποιούν τις πηγές για να θερμαίνονται κατά τη διάρκεια του δύσκολου μακεδονικού χειμώνα. Ανάμεσα στην Κορώνια και τη Βόλβη βρίσκεται η Νυμφόπετρα. Εκεί ο επισκέπτης μπορεί να συναντήσει μια ετερόδοξη συστάδα ασβεστολιθικών σχηματισμών. Μακρόστενοι και ιδιαίτεροι ξεγελούν το μάτι, θυμίζοντας ανθρώπινες φιγούρες. Αυτή η ομοιότητά τους έδωσε τροφή και στον τοπικό θρύλο. Σύμφωνα με μια εκδοχή λοιπόν, οι μορφές αυτές είναι κυνηγοί, τους οποίους πέτρωσε η θεά Άρτεμις όταν τους πέτυχε να παρακολουθούν τις νύμφες της περιοχής. Η άλλη εκδοχή συνδέεται με ένα γάμο που έγινε κάποτε εδώ, σε αυτό το σημείο. Για την ακρίβεια, με την Ιφική Πομπή, η οποία μεταμορφώθηκε σε αυτό ακριβώς το σημείο εξαιτίας της κατάρας της μητέρας της νύφης. Όσο όμως οι πέτρες δεν μιλούν, το μυστικό της προέλευσής τους δεν θα αποκαλυφθεί ποτέ. Βόρεια του Χορτιάτη βρίσκεται το φαράγγι της σκάλας Αγγλιβερίου. Λαξεμένο από το νερό και τον χρόνο, φιλοξενεί απ' άκρης άκρης στα 5 χιλιόμετρα του μήκους του μια το λιγότερο εντυπωσιακή και οργιώδη βλάστηση. Χάρη στις ρεματιές και τους χυμάρους που καταλήγουν εδώ, διατηρείται μια πλούσια υδροχαρής βλάστηση με κυρίαρχα τα πλατάνια. Λουτρά Απολωνίας. Ακολουθώντας την παλαιά εθνική οδό Θεσσαλονίκης Καβάλας, μετά από 50 περίπου χιλιόμετρα, βρίσκεσαι στον γραφικό οικισμό των Λουτρών Απολωνίας, ακριβώς δίπλα στη λίμνη Βόλβη. Σύμφωνα με τον Στράβωνα, η περιοχή φημιζόταν για τις θερμές πηγές της ήδη από τα χρόνια του Φιλίππου του Πρώτου της Μακεδονίας, ο οποίος και έκτισε εκεί για πρώτη φορά τον 5ο π.Χ. αιώνα λουτρικές εγκαταστάσεις, που παρέμειναν σε χρήση ως και τα βυζαντινά χρόνια. Σήμερα στις εγκαταστάσεις των λουτρών λειτουργούν χαμάμ, ατμόλουτρο, πισίνες με υδρομασάζ, σάουνα, κλειστή πισίνα και ατομικοί λουτήρες, ενώ παρέχονται και υπηρεσίες μασάζ και φυσιοθεραπείας. Το νερό των ιαματικών πηγών χαρακτηρίζεται ως υπέρθερμο, ολιγομεταλλικό και υποτονικό. Οι θεραπευτικές δράσεις του νερού περιλαμβάνουν μία πληθώρα παθήσεων, από οσφιαλγίες και ισχυαλγίες μέχρι ημικρανίες και ιγμορίτιδες. Αφήνοντας την νότια όχθη της λίμνης Βόλβης, βρισκόμαστε στο παραλίμνιο δάσος της Απολωνίας. Ένα σημαντικό υγροτοπικό σύστημα, αλλά και ένα από τα τελευταία εναπομείναντα δάση αυτού του τύπου στη χώρα.
Βόλβη. Ο μύθος θέλει ο ωκεανός και η Τιθής να αποκτούν μια κόρη, τη Βόλβη. Μια πανέμορφη νύμφη που προστάτευε τη λίμνη που πήρε το όνομά της. Ενώ ο καρπός του έρωτά της με τον ημίθεο Ηρακλή υπήρξε ο Όλυνθος, ο μυθικός βασιλιάς της Θράκης και ιδρυτής της ομώνυμης πόλης. Σήμερα η Βόλβη είναι η μεγαλύτερη σε έκταση λίμνη της Μακεδονίας και δεύτερη μεγαλύτερη της Ελλάδας μετά την Τριχονίδα, με έκταση 68 τετραγωνικά χιλιόμετρα και μέγιστο βάθος 25 μέτρα. Πέρα από το εντυπωσιακό της μέγεθος, αποτελεί έναν από τους πιο ελκυστικούς υδροβιότοπους της χώρας, με προστατευόμενη από διεθνείς συνθήκες χλωρίδα και πανίδα. Δεκάδες είδη ψαριών, ερπετών και πουλιών, από τα υδρόβια πουλιά που συγκεντρώνονται εδώ το χειμώνα, ως τους ταχτοτσικνιάδες, τα μαυροκυρκίνεζα και τους μελισσοφάγους που έρχονται εδώ την άνοιξη. Στη λίμνη όμως παρατηρούνται και αρκετοί καθημερινοί μικροσεισμοί, που στην συντριπτική πλειοψηφία τους δεν γίνονται αισθητοί από τον άνθρωπο. Εκεί πιθανότατα οφείλει και την προηγούμενη ονομασία της, Μπεσίκ, από το τουρκικό μπετσίκ, που σημαίνει λίκνο, παιδική κούνια. Μακεδονικά τέμπη. Στη συνέχεια συναντάμε τον ποταμό Ρήχιο. Ο φυσικός εκχυλιστής της λίμνης Βόλβης συμπληρώνει το υγροτοπικό σύστημα της περιοχής και προτού καταλήξει στο στριμονικό κόλπο, στην πορεία του διασχίζει τα στενά της Ρεντίνας, ή αλλιώς ένα τοπίο γνωστό ως τα Μακεδονικά τέμπη, ένα τοπίο εισάξιας ομορφιάς με τα ομώνυμα θεσσαλικά. Πέρα όμως από το φυσικό του σκάλος, τα στενά της Ρεντίνας χαρακτηρίζονται και από έναν εντυπωσιακά μεγάλο πλούτο πανίδας και χλωρίδας. Φιλοξενούν πολλά σπάνια είδη αρπακτικών, θηλαστικών, ερπετών και αμφίβιων, ενώ στην πολύ πλούσια βλάστησή τους, πέρα από πλατάνια, ιτιές και φτελιές, περιλαμβάνονται και αρκετά προστατευόμενα είδη φυτών. Όχι τυχαία λοιπόν, η περιοχή είναι χαρακτηρισμένη ως ειδικά προστατευόμενη μεσογειακή περιοχή και περιοχή ιδιαίτερου φυσικού κάλους, αποτελώντας ένα εξαιρετικά σημαντικό οικοσύστημα τόσο για τη χώρα μας όσο και για την Ευρώπη. Επόμενο είναι ένας βασικός στόχος να είναι η διατήρησή του. Σταυρός. Μόλις 65 χιλιόμετρα από τη Θεσσαλονίκη, στο βορειοανατολικό τμήμα της Χερσονήσου της Χαλκιδικής, βρίσκεται ο Σταυρός, ένας παραθαλάσσιος προορισμός με μοναδική φυσική ομορφιά, όπου το πράσινο του βουνού συναντάει το μπλε της θάλασσας. Μιας θάλασσας, τα νερά της οποίας με γαλάζια σημαία προσφέρονται για κολύμπι, ψάρεμα, καταδύσεις και όλα τα θαλάσσια σπορ. Στην έξοδο των Μακεδονικών τεμπών και αρκετά κοντά στο Σταυρό θεωρείται πως βρισκόταν ο αρχαίος Βρωμίσκος, ένας οικισμός που όφιλε το όνομά του στον αρχαίο Βρώμο, ένα είδος δημητριακού σαν το κρυθάρι, ή τη λέξη βοή, πιθανότατα από τον άνεμο που φυσούσε από τα στενά της Ρεντίνας.
Βρασνά. Στην αρχή υπήρχε ο ορεινός οικισμός των βρασνών. Στη συνέχεια, η άνθηση του παραθαλάσσιου τουρισμού οδήγησε στην οικιστική ανάπτυξη και της ακτής των νέων βρασνών από τη δεκαετία του 50. Σήμερα η ακτή των νέων βρασνών είναι βραβευμένη με τη γαλάζια σημαία. Διαθέτει πεντακάθαρη και οργανωμένη παραλία με μαγική θέα στο στριμονικό κόλπο. Ασπροβάλτα. Ανατολικά της Θεσσαλονίκης, στο βόρειο-ανατολικό άκρο του νομού και τα δυτικά παράλια του στριμονικού κόλπου, βρίσκεται η Ασπροβάλτα. Μία περιοχή με παρουσία ήδη από τα ελληνιστικά χρόνια και σημαντική παρουσία κατά τα ρωμαϊκά χρόνια, μιας και η αρχαία Εγνατία οδός διέσχιζε την περιοχή. Το όνομά της κρατάει από τα χρόνια της τουρκοκρατίας, αφού σύμφωνα με αθωνικό έγγραφο αναφέρεται πως στις αρχές του 16ου αιώνα ο οικισμός Άσπρη Βάλτα χτίζεται στις νότιες πλαγιές των Κερδυλίων. Σήμερα η Ασπροβάλτα αποτελεί ένα από τα πλέον αξιόλογα καλοκαιρινά τουριστικά θέρετρα της Μακεδονίας, με επισκέπτες τόσο από την Ελλάδα όσο και από το εξωτερικό, ενώ η ακτή της βραβεύεται κάθε χρόνο με τη γαλάζια σημαία. Στριμονικός κόλπος. Ανάμεσα στα ακρωτήρια Ελευθέρας της Χαλκιδικής και Αγίου Δημητρίου της Καβάλας ορίζεται ο κόλπος Ορφανού, περισσότερο γνωστός ως Στριμονικός. Νονός του ο ποταμός Στριμώνας, που εκβάλλει σε αυτόν και που αναφέρεται ήδη από τον γεωγράφο Στράβωνα, ενώ ο Ρωμαίος ιστορικός Λίβιος ονομάζει την παραλία του κόλπου Παραστριμόνια. Διακριτικά τοποθετημένος, ο Στριμονικός κόλπος αποτελεί το ιδανικό κλείσιμο μιας πορείας με πυξίδατο νερό και ακόλουθο κάθε ταξιδιώτη που θέλει να γνωρίσει τα πολλά και ξεχωριστά πρόσωπα του υγρού στοιχείου σε αυτή τη μοναδική γωνιά της κεντρικής Μακεδονίας. Ο Δήμος Βόλβης είναι συνυφασμένος με το νερό σε κάθε του έκφραση. Από το μικρότερο ριάκι ως την πιο επιβλητική παραλία. Ένα μοναδικό γεωγραφικό ανάγλυφο, τόσο διαφορετικό σε κάθε του γωνιά, διατηρεί ένα κοινό στοιχείο. Ένα στοιχείο που προσκαλεί τον επισκέπτη να το ανακαλύψει, να το αφουγκραστεί, να το ζήσει κάθε εποχή του χρόνου. Και μαζί
να μάθει πώς η φύση, η ιστορία και η παράδοση διατηρούν την αυθεντικότητά τους στη δική τους διαδρομή σε ένα άλλο ρεύμα, αυτό του χρόνου.